Γεια χαρά! Είμαι η Δάφνη από το Macramental και είμαι εδώ για να φτιάξουμε ακόμα ένα σχέδιο μακραμέ. Το σχέδιο που θα φτιάξουμε σήμερα λοιπόν είναι ένα πολύ όμορφο ζευγάρι σκουλαρίκια. Θα φτιάξουμε ένα σχέδιο μακραμέ επάνω σε μεταλλικούς κρίκους. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε ακριβώς. Για να φτιάξουμε το σημερινό σχέδιο έχω διαλέξει την πορτοκαλί κλωστή. Εσύ φυσικά μπορείς να διαλέξεις όποιο χρώμα εσύ θέλεις. Και από αυτή λοιπόν την κλωστή θα χρειαστώ 8 κομμάτια των 45 εκατοστών το καθένα. Επίσης θα χρειαστώ 2 μεταλλικούς κρίκους. Αυτοί που θα χρησιμοποιήσω εγώ έχουν διάμετρο 2,5 εκατοστά. Για το κάθε ένα από τα σκουλαρίκια 3 χάντρες μεταλλικές των 2 χιλιοστών και μία χάντρα μεταλλική των 3 χιλιοστών. Τέλος θα χρειαστώ 2 μεταλλικά κουμπώματα στο χρώμα που θα έχουν οι χάντρες και οι κρίκοι. Αφού κόψω λοιπόν τις κλωστές που θα χρειαστώ, αυτό που θέλω να κάνω για αρχή είναι να τις εφαρμόσω μία-μία στο μεταλλικό κρίκο. Αυτό θα το κάνω ως εξής. Θα τις διπλώσω στη μέση, ενώνοντας τις άκρες και σε αυτό το σημείο θα περάσω την κλωστή κάτω από τον κρίκο, θα φέρω το διπλωμένο μέρος της από πάνω και θα τραβήξω από μέσα τις δύο άκρες και θα σφίξω. Τώρα λοιπόν θα φέρω τη μία πλευρά της κλωστής από την πάνω πλευρά του κρίκου, θα την περάσω από κάτω μέσα από το κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Θα συνεχίσω να εφαρμόζω τις υπόλοιπες κλωστές πάνω στον κρίκο με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Και τώρα είναι η ώρα να ξεκινήσω τους κόμπους. Αρχικά θα αφήσω στην άκρη τις δύο πρώτες κλωστές από τη μία πλευρά και τις δύο εξωτερικές κλωστές από την άλλη πλευρά. Μετά θα πιάσω την πρώτη επόμενη κλωστή, θα την περάσω πάνω από τις επόμενες και θα κάνω επάνω τις οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες 5 κλωστές. Θα φέρω λοιπόν την επόμενη κλωστή από πάνω της και θα δημιουργήσω ένα κόμπο. Και ακριβώς το ίδιο θα κάνω με τις επόμενες 4. Έτσι έχω φτάσει στη μέση ακριβώς του κρίκου και έχω χρησιμοποιήσει ακριβώς τις μισές κλωστές. Το ίδιο λοιπόν θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Έχοντας αφήσει τις δύο πρώτες κλωστές στην άκρη, θα χρησιμοποιήσω την αμέσως επόμενη και θα τη φέρω πάνω από τις υπόλοιπες. Θα κάνω οριζόντιους κόμπους με όλες τις υπόλοιπες κλωστές. Και τελευταία. Τώρα λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο θα φέρω την μία κλωστή, αυτή την οριζόντια, πάνω από την άλλη και θα κάνω ένα κόμπο ενώνοντας αυτές τις δύο κλωστές. Και φτάνοντας εδώ θα αφήσω άλλες δύο εξωτερικές κλωστές στην άκρη από τη μία πλευρά και άλλες δύο εξωτερικές κλωστές από την άλλη πλευρά. Θα πιάσω την αμέσως επόμενη κλωστή και θα τη φέρω πάνω από τις υπόλοιπες. Θέλω να κάνω πάλι οριζόντιους κόμπους με τις δύο επόμενες κλωστές. Τώρα λοιπόν που έχω φτάσει εδώ, θα φέρω αυτήν εδώ την κάθετη κλωστή πάνω από την οριζόντια και μετά θα δημιουργήσω ένα κάθετο κόμπο χρησιμοποιώντας τις δύο αυτές κλωστές.
Θα επαναλάβω τα ίδια βήματα και από την άλλη πλευρά, αφήνοντας τις δύο πρώτες κλωστές στην άκρη, φέρνοντας την αμέσως επόμενη πάνω από τις υπόλοιπες. Θα κάνω με τις δύο επόμενες οριζόντιους κόμπους και όταν φτάσω στην τελευταία κάθετη κλωστή θα τη φέρω πάνω από την οριζόντια και θα κάνω ένα κάθετο κόμπο με αυτές. Τώρα λοιπόν θα πάω στις δεύτερες κλωστές που άφησα στην άκρη, θα πιάσω την πρώτη και θα περάσω μέσα από αυτήν μία από τις μικρές χάντρες. Θα τη φέρω κάτω από την επόμενη και θα δημιουργήσω ένα κόμπο. Θα φέρω αυτή την κλωστή από την άλλη πλευρά και θα δημιουργήσω μισό κόμπο ακόμη. Θα την ξαναφέρω από την άλλη πλευρά και θα δημιουργήσω άλλο μισό κόμπο και θα επαναλάβω φέρνοντας την από την απέξω πλευρά αυτή τη φορά και δημιουργώντας άλλο μισό κόμπο. Θα συνεχίσω τους οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες δύο κάθετες κλωστές. Και όταν φτάσω στην τρίτη κάθετη κλωστή θα τη φέρω επάνω από την οριζόντια και μετά θα κάνω έναν κάθετο κόμπο. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αφήνω πάλι στην άκρη τις δύο επάνω εξωτερικές κλωστές και θα χρησιμοποιήσω αυτές εδώ τις δύο. Περνάω από την πρώτη κλωστή μία από τις μικρές χάντρες και περνάω τώρα την κλωστή κάτω από την επόμενη. Θα κάνω ένα κόμπο κάθετο και τώρα θα περάσω αυτή την κλωστή από την άλλη πλευρά και θα δημιουργήσω μισό κόμπο. Θα την περάσω από την άλλη πλευρά και θα δημιουργήσω μισό κόμπο πάλι και ξανά θα την περάσω από την έξω πλευρά και θα δημιουργήσω άλλον μισό κόμπο. Θα συνεχίσω τους οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες δύο κάθετες κλωστές. Και όταν φτάσω στην τρίτη κάθετη κλωστή θα την περάσω πάνω από την οριζόντια και τότε θα κάνω έναν κάθετο κόμπο. Έχοντας φτάσει σε αυτό το σημείο έχουμε εδώ 4 εσωτερικές κλωστές. Τώρα θα πιάσουμε από τη μία πλευρά την κάτω εσωτερική κλωστή και θα τη φέρουμε από την άλλη πλευρά, θα σχηματίσουμε μισό κόμπο. Θα τη φέρουμε από τη μέσα πλευρά, θα σχηματίσουμε μισό κόμπο ακόμα και φέρνοντας την από την απέξω πλευρά ξανά, θα σχηματίσουμε ένα τελευταίο μισό κόμπο. Θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο από την άλλη πλευρά. Θα φέρουμε την κάτω εσωτερική κλωστή από την έξω πλευρά, θα κάνουμε μισό κόμπο. Θα τη φέρουμε από τη μέσα πλευρά και θα δημιουργήσουμε μισό κόμπο ξανά και πάλι τη φέρνουμε από την έξω πλευρά και δημιουργούμε μισό κόμπο ακόμα. Από αυτές τις δύο κλωστές τώρα θα περάσουμε τη μεγάλη χάντρα. Θα περάσουμε και τις δύο κλωστές από μέσα και τώρα θα φέρουμε τη μία κλωστή, τη μία κάθετη κλωστή πάνω από τη μία που περνάει μέσα από τη χάντρα και θα δημιουργήσουμε έναν κάθετο κόμπο με αυτή. Και τώρα θα φέρουμε και την άλλη κάθετη κλωστή πάνω από αυτή που περνάει από τη χάντρα και θα δημιουργήσουμε άλλον ένα κάθετο κόμπο. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλουμε να ενώσουμε αυτές τις δύο κλωστές, οπότε θα περάσουμε τη μία πάνω από την άλλη και θα δημιουργήσουμε ένα κόμπο. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τις τρεις αυτές τελευταίες κλωστές. Θα φέρουμε την πρώτη πάνω από τις υπόλοιπες και θα δημιουργήσουμε με τις επόμενες οριζόντιους κόμπους. Θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά.
Και τώρα θα ενώσουμε αυτές τις δύο κάθετες κλωστές, περνώντας τη μία πάνω από την άλλη και κάνοντας ένα κόμπο ξανά. Τώρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε τις πάνω κλωστές που αφήσαμε στην πολύ αρχή απ' έξω. Θα τις τραβήξω κοντά στις υπόλοιπες. Θα περάσω την πρώτη κλωστή κάτω από την επόμενη. Θα σχηματίσω έναν κάθετο κόμπο. Και τώρα θα περάσω αυτή την κλωστή από την έξω πλευρά και θα σχηματίσω μισό κόμπο. Θέλω να κάνω άλλους 10 μισούς κόμπους με τις ίδιες κλωστές. Αυτό που θα κάνω είναι πάλι να περάσω την κλωστή από την άλλη πλευρά και να κάνω μισό κόμπο. Οπότε θέλω να κάνω άλλους 9 με τον ίδιο τρόπο. Την περνάω από την άλλη πλευρά, κάνω το κόμπο, άλλους 8 και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Αν σε βοηθάει, σε αυτό εδώ το σημείο θα πρέπει να έχουν σχηματιστεί 6 τέτοιοι κόμποι. Και τότε λοιπόν θα πάρω αυτή την κλωστή και θα την περάσω πάνω από τις 3 επόμενες, δημιουργώντας οριζόντιους κόμπους. Και μόλις το κάνω αυτό, θα πιάσω την τελευταία κάθετη κλωστή, θα την περάσω πάλι από την άλλη πλευρά, θα δημιουργήσω μισό κόμπο, θα την περάσω ξανά από τη μέσα πλευρά, θα δημιουργήσω πάλι μισό κόμπο και περνώντας την απ' έξω θα κάνω μισό κόμπο ακόμα. Τώρα θα πάρω τις δύο προηγούμενες κλωστές, αυτές εδώ, θα περάσω την κάθετη αυτή κλωστή από κάτω τους και θα δημιουργήσω ένα κόμπο πιάνοντας και τις δύο μαζί. Για να σφίξει καλά ο κόμπος μου θα τραβήξω πρώτα τη μία και μετά την άλλη ξεχωριστά τις δύο αυτές κλωστές. Θα περάσω τώρα αυτήν εδώ την κλωστή από την κάτω πλευρά, θα δημιουργήσω μισό κόμπο, θα την περάσω από την άλλη πλευρά, θα δημιουργήσω μισό κόμπο ακόμα και ξανά από την έξω πλευρά δημιουργώντας πάλι μισό κόμπο. Τώρα λοιπόν θέλω να περάσω αυτές τις δύο κλωστές πάνω από τις επόμενες τρεις, δημιουργώντας οριζόντιους κόμπους και με τις τρεις επόμενες κλωστές. Θα επαναλάβω τις ίδιες κινήσεις και από την άλλη πλευρά. Θα χρησιμοποιήσω δηλαδή τις πρώτες δύο κλωστές που άφησα, περνώντας την πρώτη κάτω από την επόμενη και δημιουργώντας ένα κόμπο. Μετά θα φέρω αυτή την κλωστή από την έξω πλευρά και θα δημιουργήσω μισό κόμπο και φέρνοντας μία από τη μία πλευρά την κλωστή και μία από την άλλη θα δημιουργήσω σύνολο 10 μισούς κόμπους. Έχω κάνει τον έναν και πάω για τους επόμενους 9. Επιβεβαιώνω ότι έχω κάνει τόσους κόμπους όσους θέλω, μετρώντας εδώ 6 τέτοιους κόμπους. Τώρα λοιπόν θα περάσω αυτήν εδώ την κλωστή επάνω από τις τρεις επόμενες, δημιουργώντας οριζόντιους κόμπους και με τις τρεις. Και μόλις κάνω τον κόμπο και με την τελευταία, θα περάσω την κλωστή από την άλλη πλευρά, θα κάνω μισό κόμπο. Περνώντας την από την μέσα πλευρά θα κάνω μισό κόμπο ακόμα και περνάω την κλωστή ξανά απ' έξω, κάνοντας μισό κόμπο ξανά. Τώρα θα πάρω τις προηγούμενες δύο κλωστές και θα τις φέρω πάνω από αυτή την κλωστή και θα κάνω ένα κόμπο πάνω και από τις δύο αυτές κλωστές. Σφίγγω καλά τραβώντας ξεχωριστά τις δύο αυτές κλωστές και τώρα περνάω αυτήν εδώ την κλωστή από κάτω τους, κάνω μισό κόμπο. Την περνάω από μέσα και κάνω μισό κόμπο ξανά και μία τελευταία φορά απ' έξω και κάνω μισό κόμπο. Τώρα λοιπόν θέλω να περάσω αυτές τις δύο κλωστές πάνω από τις τρεις επόμενες, δημιουργώντας οριζόντιους κόμπους. Φτάνοντας σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσω την τελευταία μου χάντρα. Όταν φτάσω σε αυτό το σημείο λοιπόν θα χρησιμοποιήσω από την αριστερή και από τη δεξιά πλευρά τις δύο επάνω κλωστές.
Αυτό που έχω να κάνω τώρα λοιπόν είναι να κόψω και να κάψω τις χλωστές που περισσεύουν. Θα ξεκινήσω με αυτές που έρχονται μέσα από τη χάντρα. Κρατώντας τη χάντρα σφιχτά και προς τα κάτω, θα κόψω τις χλωστές αυτές αφήνοντας ένα πολύ μικρό μάκρος πέρα από τη χάντρα. Εδώ λοιπόν θα κάψω τις χλωστές αυτές, δημιουργώντας μία κόντρα με αυτές τις χλωστές που κάηκαν, ώστε να μην μπορεί να φύγει η χαντρούλα αυτή εδώ. Τώρα μπορώ να συνεχίσω κανονικά να κόβω και να καίω όλες τις υπόλοιπες χλωστές. Αφού λοιπόν έκοψα και έκαψα όλες τις χλωστές, αυτό που μένει για να ολοκληρωθεί το σκουλαρίκι είναι να βάλουμε το κούβωμά του. Και έτσι το σημερινό μας σχέδιο είναι πανέτοιμο. Έτσι λοιπόν μπορούμε να φτιάξουμε αυτό το σχέδιο μακραμέ. Ελπίζω τα βήματα να ήταν κατανοητά. Ελπίζω να μην είχες κάποια δυσκολία. Παρ' όλα αυτά, αν συνάντησες οποιαδήποτε δυσκολία, μπορείς να μου γράψεις στα σχόλια από κάτω τι ακριβώς σου δυσκόλεψε και ελπίζω να μπορέσω να σε βοηθήσω. Αν θέλεις να μου επικοινωνήσεις οτιδήποτε άλλο, πάλι άφησε το σχόλιο σου από κάτω. Θα χαρώ πολύ να το δω και να σου απαντήσω. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες ακόμα ένα βίντεο. Άσε μου ένα like σε αυτό το βίντεο εάν σου αρέσουν τα βίντεο που δημιουργώ. Εάν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι ήδη, μπορείς να το κάνεις τώρα πατώντας το κουμπάκι της εγγραφής. Δημιουργώ ένα καινούριο βίντεο με ένα ολοκαινούριο σχέδιο μακραμέ κάθε εβδομάδα, οπότε θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Φιλιά!